Θέλετε μια απίθανη πρόταση για τις διακοπές σας? Καλώς ήρθατε στην παραλία του Ευγάτη. Ο Ευγάτης ή Νευγάτης όπως το λένε οι ντόπιοι βρίσκεται στη Λίμνο, στο βορειοανατολικό Αιγαίο, ανάμεσα στα χωριά Κοντιάς και Θάνος, με εύκολη πρόσβαση. Πρόκειται για μια μεγάλη παραλία περίπου 2 χιλιόμετρων που διαθέτει και beach bars για κάθε γούστο, ήσυχα ή με δραστηριότητες. Η χρυσή πλατιά μουδιά της και τα κρυστάλλινα νερά της συνθέτουν ένα μοναδικό τοπίο που μπορούν να το χαρούν όλοι, παρέες, ζευγάρια και οικογένειες με παιδιά. Η θάλασσα είναι ρηχή, η οποία βαθαίνει προοδευτικά. Είναι μία από τις οργανωμένες παραλίες του νησιού που έχει γαλάζια σημαία. Και όταν ο ήλιος πέσει, τα μοναδικά χρώματα του τοπίου κόβουν την ανάσα και σας αφήνουν όμορφες νοσταλγικές εντυπώσεις.